Όχι, ρε φίλε, δεν μπορώ να δεχτώ ότι ο γιος μου έχει βαριά νοητική στέρηση επειδή τρώει τα πράγματα με τις συσκευασίες και επειδή τρώει μέσα από τα σκουπίδια. Όχι! Ήρθε στο γραφείο μου και πεινασμένος και πήρε τον μπισκότο. Το έφαγε με τη συσκευασία. Μετά από αρκετή ώρα μου το δίνει χωρίς να με κοιτάζει. Εγώ το ανοίγω και τι να δω, ένα πολύ μικρό κομμάτι είχε μείνει ακέραιο. Το άλλο είχε γίνει κρέμα. Του έδωσα αυτό το πολύ μικρό κομμάτι που έμεινε ακέραιο και πέταξα το υπόλοιπο στα σκουπίδια. Μετά παίρνει και το δεύτερο, το μασουλάει και έτσι με τα σάλια μου το δίνει. Προσποιούμε ότι το συχαίνομαι. Δεν συχαίνομαι τα παιδιά σας. Τα παιδιά σας είναι δικά μου παιδιά και δικά μου παιδιά. Μου το δίνει και εγώ το πετάω. Παίρνει το τρίτο, το μασουλάει με τη συσκευασία. Και μου το δίνει. Το πετάω και αυτό. Ενώ εκπαιδεύω τη μητέρα. Παίρνει το τέταρτο και καθώς φτάνει μέσα, φρενάρει, στρέφει το βλέμμα από την άλλη και μου το δίνει επιδεικτικά. Το ανοίγω ακέραιο και το τρώει. Παίρνει το δεύτερο, μου το δίνει επιδεικτικά χωρίς να τρώει τη συσκευασία και το τρώει. Παίρνει το επόμενο, το ανοίγει, μου το δίνει ακέραιο χωρίς να το σαλιώσει και το τρώει. Και μετά έχουν τελειώσει. Ευθαρσός πάει να βάλει τα χέρια μέσα στο καλάθι των αχρήστων για να φάει από τα σκουπίδια. Κρατάω τα χέρια του και θέλω να του πω: ξέρεις ότι δεν τρώμε τα σκουπίδια. Σιγά μη σου το πω, είσαι πανέξυπνος και σε λένε βαριά νοητικά στερημένο. Και περιμένω να σταματήσει όμως να επικοινωνεί για να με προσέξει ενώ θα το έλεγα. Και επιδεικτικά κάνει έναν κύκλο με το βλέμμα του 360 μοίρες και ένα βλέμμα γεμάτο υπονοούμενο και πονηράδα. Σαν να μου λέει: ξέρω τι θες να πεις. Και έτσι δεν είπα και εγώ τίποτα και του αφήνω τα χέρια. Και πάει να βάλει μέσα τα χέρια του στο καλάθι, φρενάρει. Χτυπάει 5 φορές στο τραπέζι για να ζητήσει άλλα μπισκότα από μένα και τη βοηθό μου. Δεν το δέχομαι ότι έχει βαριά νοητική στέρηση ο άνθρωπός μου, το παιδί μου. Όχι, είναι και δικό μου παιδί το δικό σας παιδί και δεν το δέχομαι. Βαριά είναι η στέρηση της κοινωνίας και η άγνοιά της. Αλλάξτε!